Με τηλεφωνικές συνομιλίες που σοκάρουν συνεχίστηκε ενώπιον του Παρχιακού Δικαστηρίου Λάρνακας η δίκη για την ανίποτη τραγωδία στο Μαρί. Αυτόπτης μάρτυρας, ο Ελλαδίτης εθελοντής πενταετούς υποχρέωσης Δημήτρης Δούλας, που βρισκόταν τη στιγμή της πρώτης έκρηξης στο πλοίο Κερίνια, το οποίο ήταν αγκυροβολημένο στο λιμάνι της βάσης. Στη θέα της πυρκαγιάς βγήκε από το σκάφος και κατευθύνθηκε με αυτοκίνητο στο σημείο, ανεβαίνοντας στη σκοπιά 3 της βάσης, που ήταν ακριβώς πάνω από τα κοντέινερ. Αμέσως άρπαξε το κινητό του τηλέφωνο και ξεκίνησε να βιντεογραφεί την πυρκαγιά, ενώ δίπλα του βρέθηκε ο αρχικελευστής Κλεάνθης Κλεάνθους, που μία ώρα αργότερα θα άφηνε την τελευταία του πνοή στη διαλυμένη από το οστικό κύμα βάση. Στο ντοκουμέντο που προβλήθηκε ενώπιον δικαστηρίου, ο Κλεάνθους ακούγεται καθαρά να συνομιλεί στο τηλέφωνο με 3 διαφορετικά πρόσωπα, ενημερώνοντάς τους για την εκρηκτική κατάσταση. Πού είναι να πας, ρε παιδιά, πού να κοντέψει? Έλα, παίρνουν φωτιά τα εμπορευματοκιβώτια, το διωγγωμένο. Έλα, τι να είσαι, τι είναι έτοιμος? Κύριε διοικητά, παίρνουν φωτιά οι κάσες μέσα και ξανά από την αρχή. Το επικίνδυνο είναι να μην πάρουν και τα άλλα κοντέινερ. Οι τελευταίες απέλπιδες προσπάθειές τους, μια ώρα πριν τη φωνική για εκείνους και άλλους 10 έκρηξη. Αμήλικτα ερωτήματα προκύπτουν από το γεγονός ότι η φωτιά, σύμφωνα με τον αυτόπτη μάρτυρα, ξεκίνησε από το διωγγωμένο εμπορευματοκιβώτιο που ήταν και σημείο αναφοράς στην τελευταία σύσκεψη πριν την τραγωδία. Από θαύμα γλίτωσε και ο Ελλαδίτης Έπι, που έφυγε από το σημείο λίγα λεπτά πριν την έκρηξη. Το οστικό κύμα τον έφτασε τη στιγμή που έμπαινε στο σκάφος του, εξφεδονίζοντάς τον στο εσωτερικό και τραυματιζοντάς τον ελαφρά. Κατάμεστη από μαυροφορεμένους συγγενείς για άλλη μια φορά η αίθουσα, ενώ η διαδικασία άρχισε με την ανάγνωση από πλευράς της κατηγορούσας αρχής 12-σέλιδης έκθεσης παραδεκτών γεγονότων. Η κατηγορούσα αρχή παρουσίασε και τις καταθέσεις των τέως υπέξ Μάρκου Κυπριανού, υπαρχηγού της Εθνικής Φρουράς Σαβαργυρού, διοικητή της ΕΜΑΚ Ανδρέα Λοϊζίδη και του τέως υποδιευθυντή της πυροσβεστικής Πάμπου Χαραλάμπους. Τα δύο αποκαλυπτικά βίντεο διάρκειας 2,5 λεπτών το πρώτο και 40 δευτερολέπτων το δεύτερο καταγράφουν εκρήξεις στα εμπορευματοκιβώτια, ενώ ακούγονται αποκαλυπτικοί διαλόγοι του αρχικελευστή Κλεάνθη Κλεάνθους, ο οποίος το μοιραίο βράδυ της 10ης προς την 11η Ιουλίου 2011 εκτελούσε χρέη αξιωματικού επιφυλακή στη ναυτική βάση. Στο πρώτο βίντεο, ο αρχικελευστής Κλεάνθης Κλεάνθους ακούγεται να συνομιλεί με άγνωστο πρόσωπο προς το οποίο αναφέρει. Το κοντέινερ που είχε φουσκώσει έχει πιάσει φωτιά. Είναι κολλημένα. Δεν μπορούμε να κοντέψουμε. Θα μιλήσω με τον διοικητή. Στη συνέχεια φαίνεται να συνομιλεί τηλεφωνικώς με τον διοικητή της βάσης Λάμπρο Λάμπρου. Μακριά. Είμαστε πολύ μακριά. Είμαστε στη σκοπιά 3. Παίρνουν και κυβότια φωτιά. Τέλος, ο αείμνηστος αρχικελευστής καλεί στο τηλέφωνο τον διοικητή του πολεμικού ναυτικού Ανδρέα Ιωαννίδη, τον οποίο και ενημερώνει για τη δραματική κατάσταση. Κατά διαστήματα να φλέγονται και βγάζει δυνατή φωτιά. Πήραν και τα χόρτα γύρω. Το επικίνδυνο να μην πάρουν και τα άλλα που είναι δίπλα. Είμαι πάνω στη σκοπιά 3 και βλέπω συνέχεια την κατάσταση. Ειδοποιήσαμε και την πυροσβεστική. Τα δύο βίντεο τράβηξε με το κινητό του τηλέφωνο ο Ελλαδίτης επικελευστής Δημήτριος Δούλας, ο οποίος κατά τη διάρκεια της σημερινής διαδικασίας στο κακουργιοδικείο κλήθηκε και κατέθεσε ως δεύτερος μάρτυρας κατηγορίας. Σύμφωνα με τα όσα ανέφερε στο δικαστήριο ο υπαξιωματικός του πολεμικού ναυτικού, ενώ βρισκόταν σε υπηρεσία στο πολεμικό πλοίο Κερίνια, το οποίο βρισκόταν αγκυροβολημένο στην προβλήτα του λιμανιού της ναυτικής βάσης, ειδοποιήθηκε από κληρωτό ναύτη ότι τα εμπορευματοκιβώτια είχαν πάρει φωτιά. Μαζί με άλλο συνάδελφό του, ο οποίος το ανέφερε ότι είχε ειδοποιηθεί η πυροσβεστική υπηρεσία, μετέβη γύρω στις 4:30 τα ξημερώματα με υπηρεσιακό αυτοκίνητο στην πύλη του στρατοπέδου. Στη συνέχεια, ανέβηκε μαζί με αστυνομικό από το γειτονικό σταθμό της ΑΕΚ στην σκοπιά νούμερο 3 της βάσης, που βρισκόταν στο λόφο πάνω από το σημείο που ήταν στιβαγμένα τα εμπορευματοκιβώτια. Εκεί, σύμφωνα πάντα με τα όσα κατέθεσε στο δικαστήριο και με βάση τα βίντεο που παρουσίασε, αντίκρισε εμπορευματοκιβώτια να καίγονται, ενώ κάθε 40 δευτερόλεπτα σημειώνονταν εκοφαντικές εκρήξεις. Σύμφωνα με τον μάρτυρα, μετά την παρέλευση λίγων λεπτών, αποχώρησε από την περιοχή και στην πύλη του στρατοπέδου είδε δύο πυροσβεστικά οχήματα, ενώ ένα από τα μέλη του πληρώματός τους τον ρώτησε για το περιεχόμενο των εμπορευματοκιβωτίων. Ο ίδιος του απάντησε αόριστα πυρομαχικά, αφού δεν γνώριζε, όπως κατέθεσε, τι ακριβώς περιείχαν. Κατευθυνόμενος προς το πλοίο του, παρότρινε ναύτες που είδε στο δρόμο του να απομακρυνθούν από την περιοχή. Στις 6 παρα 10 και ενώ βρισκόταν στο πλοίο, άκουσε την έκρηξη που είχε ως αποτέλεσμα και τον τραυματισμό του ιδίου. Η σημερινή διαδικασία άρχισε με την ανάγνωση των παραδεκτών γεγονότων.
Στο δικαστήριο κατέθεσε επίσης ο τρίτος μάρτυρας κατηγορίας σας στη φύλακα, Κώστας Παπαγεωργίου, ο οποίος έλαβε κατάθεση από τον Τελούντα σε διαθεσιμότητα διευθυντή της πυροσβεστικής, Ανδρέα Νικολάου. Η σημερινή μέρα ολοκληρώθηκε με την κατάθεση του υπαστυνόμου του ΤΑΕ Αρχηγείου, Ιωσήφ Κατσολούδη, ο οποίος έλαβε κατάθεση από τον επίσης Τελούντα σε διαθεσιμότητα αναπληρωτή διευθυντή της πυροσβεστικής, Χαράλαμπο Χαραλάμπους. Αντεξετάζοντας τον μάρτυρα, ο συνήγορος υπεράσπισης του Χαράλαμπου Χαραλάμπους υποστήριξε ότι ο πελάτης του άδικα κατηγορείται για το γεγονός ότι δεν έδωσε διαταγή εκένωσης του στρατοπέδου, αφού μια τέτοια διαταγή ήταν εκτός της δικής του δικαιοδοσίας.